Παρασκευή, τώρα πρέπει να ασχοληθούμε λιγάκι με τον πατέρα σου. Ναι. Δηλαδή, Παναγιώτη. ο Παναγιώτης. Να δούμε τώρα πόσα παιδιά έκανε. Κατά σειρά και πόσα παιδιά έχει τα παιδιά του. Ναι. Η Γιάννα θα τα πει αυτά. Ωραία, εντάξει, για να τα πει. Λοιπόν. Ναι. Το πρώτο παιδί του Παναγιώτη του Κατσιδόνη ήταν ο Κώστας, που είναι και ο πατέρας μου. Έκανε 6 παιδιά. Ο Κώστας. Ναι. 2 αγόρια και 4 κορίτσια. Μάλιστα. Τα 2 κορίτσια βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο Βέλγιο, οι οικογένειές τους. Μία στα Φάντου, εγώ που είμαι στα Νηθολό, και 2 τα αγόρια, ο Παναγιώτης και ο Στέργος, που είναι στα Καλαβάρδα. Μάλιστα. Πάμε τώρα στο δεύτερο παιδί, που είναι ο Δημήτρης. Η Θεία Διαμάντα. Ναι, η Θεία Διαμάντα. Ναι. Η Θεία Διαμάντα. 4 αγόρια και 1 κορίτσι. 4 αγόρια, 1 κορίτσι. Το κορίτσι. Μετά. Το κορίτσι χάθηκε. Ζουν αυτή τη στιγμή, όχι, πέθανε ο Γιώργος. Έκανε η Θεία Διαμάντα τον Γιώργη, τον Λευτέρη, τον Παναγιώτη και τον Τσαμπίκο. Μάλιστα. Ο άντρας της Θείας Διαμάντας ήταν από την Ελεούσα. Μάλιστα. Αλαφάκης. Γεώργιος Αλαφάκης. Ξεχάσαμε να πούμε ότι η γυναίκα του Κώστα ήταν η Δέσποινα Κατσιδόνη Πετρά. Α, μάλιστα. Είναι αυτό που λέγαμε ότι... Εμείς είμαστε, ο πατέρας μου πήρε γυναίκα τη Δέσποινα, δεύτερα ξαδέρφια που ήταν κόρη της Τσαμπίκας Του Μανώλη του Κατσιδόνη. Του Μανώλη του Κατσιδόνη. Πάμε στο τρίτο παιδί του Παναγιώτη, που ήταν ο Δημήτρης. Στην Αυστραλία ο Δημήτρης έκανε 3 παιδιά, την Δέσποινα, τον Ιουσάβα, την Άννα, ναι, και την Καθολική, 4 παιδιά. Και την Καθολική αυτή τη στιγμή είναι στην Αυστραλία. Μάλιστα. Όλα τα παιδιά. Όλα τα παιδιά είναι στην Αυστραλία. Αυτή που επικοινωνεί μαζί μου ποια είναι? Είναι εγγονή της Δέσποινας κόρη. Η γυναίκα του Δημήτρη του Κατσιδόνη ήταν η Παρασκευή του Μακρύ κόρη. Πλατανερή κι αυτή. Πάμε στο τρίτο παιδί. Τέταρτο που ήταν ο Γιώργης. Ο Γιώργης επήρε τη γυναίκα τη Μαρούλα Χαντζησάβα του Νικολού, για να βρούμε στο χωριό, που έκανε 4 παιδιά. Ο πρώτος είναι ο Μιχάλης, που είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Να ο Μιχάλης εδώ. Τον Παναγιώτη τον έχεις πάρει το χωριό. Μετά είναι το κορίτσι η Παρασκευή, ο Παναγιώτης και ο Κυριάκος. Μάλιστα. Την Παρασκευή πήραν και την Ομπουλή. Γιατί δεν το λες τον Πουλή? Τον αδελφό της Θα τους λέγαμε όλοι. Μετά πάμε στον Σάβα. Ναι. Ο Σάβας Κατσιδόνης επήρε την Δέσποινα Χαντζησάβα του Γιαρένη, για να πούμε, γιατί στο χωριό πρέπει να πούμε και τα παρατσούκλια για να μπορέσουμε να βρούμε, που έκανε τη Τσαμπίκα, τον Παναγιώτη, την Αναστασία, τη Σταυρούλα, την Αθηνά και τον Μιχάλη. 5 παιδιά. Πάμε μετά στο θείο τον Λευτέρη. Ο θείος ο Λευτέρης επήρε γυναίκα τη Μαρία Λεβέντη, του Στάθη. Έκανε την Ευστρατεία, την Δέσποινα, τον Παναγιώτη και το Στάθη. 4 παιδιά πάλι. Τα οποία είναι πού αυτά τα παιδιά? Εδώ στη Ρόδα. Εδώ στη Ρόδα, αυτά που λένε. Ζουν εδώ. Μετά πάμε για την Παρασκευή. Η Θεία η Παρασκευή, ο άντρας της ήταν από τη Μαλώνα, Γιώργος Κελαγιός. Έκαμε νοσοκόμος 33 χρόνια. Μάλιστα. Που η Θεία η Παρασκευή έκαμε την Δέσποινα, που αυτή τη στιγμή είναι στη Θεσσαλονίκη.
η Χρύσα, τη Χρυσαφίνα. Πού είσαι εδώ, πού κρύβεσαι, να εδώ είναι. Ο σύζυγος της είναι ο Γιώργος από τις Σέρρες. Από τις Σέρρες. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και ο Μιχάλης, που αυτή τη στιγμή είναι στην Αγγλία. Μάλιστα. Και τελειώσαμε με τον Παναγιώτη, την οικογένεια του Παναγιώτη Κατσιδόνη. Μάλιστα. Όμως ο Παναγιώτης, ο Κωνσταντή, όπως ο Παναγιώτης ο Κατσιδόνης, τα παιδιά τους και τα εγγόνια με τα δυσέγγωνα είναι πάρα πολύ μεγάλη οικογένεια. Πάρα πολύ μεγάλη οικογένεια. Παιδιά, εγγόνια. Δηλαδή και προχωράνε τώρα αυτοί όλοι. Αν δώσουμε παράδειγμα ένα σκατό, στη δουλειά είχε μια περιοχή και πηγαίναν τον καιρό που δεν είχα δουλειές και καθαρίζαν τα χωράφια, να τα έχουν την άλλη χρονιά έτοιμα, να τα σπείρουν οι άνθρωποι. Λένε στο καφενείο, λέει, πού θα πάμε σήμερα, να πάμε να λοκοπήσουμε κανένα χωράφι. Λέει ένας, λέει, Κατσιδόνες που έπιασε, λέει σε εκείνον το μετόχι, σε εκείνη την περιοχή. Λέει αφού έπιανε εκείνοι, εμείς δεν έχει μέρος να πάμε. Τα έχουν πιασμένα όλα. Ναι, τα έχουν πιασμένα. Που ένα στρέμμα να ανοίξουν την ημέρα. Προκομμένοι. Ναι. Μόνο τώρα ξεκινάμε τώρα να πούμε για τα επόμενα παιδιά από του Κωνσταντή. Τα παιδιά ήταν ο Παναγιώτης. Μάλιστα. Από του Σάβα, ο Σάβας ο προπάπους. Είπαμε του Μανώλη, του Φώη. Αφού είπατε για τον Παναγιώτη και τον Μανώλη, είπατε. Ναι, αλλά δεν είπε τα παιδιά του. Καλή, του Μανώλη. Αφού είπε τον Βαγγέλη όλοι. Όχι, δεν τον είπε. Δεν τα είπε. Τα έχω γραμμένα. Τα είπε. Εντάξει, ωραία, πες τα. Δεν τα είπε, βρε Γιάννα. Ωραία, άστο, εντάξει. Βασιλεία η Πελαγία. Άντα. Τι να πούμε, τα Βαγγέλη, Στέφανο, Σελεούσα, Τα είπε, παιδί μου. Έχουν από τόσα παιδιά τα οποία βρίσκονται. Εδώ έχουμε και μια ωραία γραμματέα εδώ. Ο Φώτης που λέει ο θείος με έναν λόγο παππούς, έφυσε δύο παιδιά. Έφυσε το Φώτη και τη Μαρία. Δεν έφυσε πολλά παιδιά όπως ο Παναγιώτη και το Μανώλη. Ναι, ωραία. Η μάμη Τσαμπικούλα, που είναι και η γιαγιά μου. Τα αδέρφια της ήταν ο Μανώλης, ο Γιάννης. Όχι, μόνο ο Μανώλης, δυο παιδιά ήταν. Ο Μανώλης και ένας εστέργος. Πέθανε, εντάξει, αυτός στην Αθήνα και πέθανε. Και η Τσαμπικούλα και η Μανώλης ήταν δυο Τσαμπικούλα που πήρε του Γιάννη. Ναι, του Γιάννη τα παιδιά. Που έκανε την Τσαμπικούλα που πήρε το στέργο των Πετράκη. Ωραία. Εδώ από ό,τι κατάλαβα η Αθηνά εδώ έχει γράψει ξέρω τι 27-28 παιδιά στο Φώτη. Ποιος είναι ο Φώτης? Ο Φώτης είναι γιος του Κωνσταντή. Ναι. Αλλά πόσα παιδιά έκανε δύο παιδιά έφυσε. Η Μαρία και τον Φώτη. Πάλι Φώτη. Εκεί τα μπέρδεψα. Και ο παππούς Φώτης και ο εγγονός Φώτης. Αυτοί δεν έφυσαν πολύ γκρύρα που λένε, πολύ γενναία πίσω. Ζει στην Αθήνα. Η Μαρία δεν και στην Ιταλία. Ο Φώτης έφυγε ένα γιο στην Ιταλία. Κατάλαβα, ναι. Τους πιο πολλούς τους άφησε ο Κωνσταντής και ο Γιαννάς. Και ο Μανώλης. Μάλιστα. Αν τα βγάζεις αυτά μπορεί να δεις και πού μένουν και πού... Πάντως Ένα λεπτό μόνο της Πελαγίας δεν έγραψε. Είναι ωραίο αυτό που κάνουμε σήμερα γιατί όταν θα το βάλω στο ίντερνετ θα το δούνε όλοι οι Κατσιδόνες που είναι σε διάφορα μέρη να αποφασίσουμε μία μέρα να συναντηθούμε όλοι από Αυστραλία, από Αμερική, από Ιταλία. Στάδιο, δεν πειράζει, στάδιο. Μόνο θέλαμε μια παράκληση μια που μιλάμε και θα το βάλεις Μάριε μου, στην Αμερική έχουμε κάτι ξαδέρφια που δυστυχώς δεν έχουμε ίχνος, αν όντως επαφή. Δεν η πατέρα μου αδερφή. Είναι του Κατσιδόνη, του Παναγιώτη, η αδερφή, με τη δεύτερη μητέρα. Ναι, κοίτασε. Θεία, μπορείς να πεις το όνομα της θείας Αργυρότη, που παντρεύτηκε από τα Βοσκινού. Μάλιστα. Στην Αμερική.
Η γυναίκα αυτή έκανε 2 κόρες και πήγανε στην Αμερική. Και εκείνη η μάνα είδε στην Αμερική. Και αν υπάρχει κάποιο παιδί από αυτά τα παιδιά, τα εγγόνια, τα δυσέγγωνα, ναι, κοίτασε, έχω ακούσει ότι έχουν μουσικό σχήμα αυτά τα παιδιά. Ωραία, κοίτασε, εμείς... Ας έρθουν σε επαφή αυτά τα παιδιά μεταξύ μας, να βρούμε και από εκεί, γιατί δεν πάει να υπάρχει το αίμα το κατσιδόνι. Έτσι κι αλλιώς ο καθένας από εμάς θα κάνει κοινοποίηση σε αυτούς που ξέρει. Ναι. Και σιγά σιγά θα ανεβάσουμε το δέντρο, δηλαδή σιγά σιγά. Ναι, γιατί μπορεί εγώ ήθελα να πω ότι που μιλάμε για τα Κοσκινού, για το σόιμ της παππού μου, η αδερφή του, ναι. Γύρισε η 3η γενιά πίσω και πήρε ο γιος μου, ο Βασίλης Γούδας, Κοσκινιάτισσα. Μάλιστα. Και λέω, το αίμα μετά από τόσα χρόνια ξαναγύρισε πίσω. Μάλιστα, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Όχι, πάντως ναι, η προσπάθεια αυτή που κάνουμε σήμερα είναι όχι μόνο να καταγράψουμε ορισμένα γεγονότα, αλλά βασικά είναι να βρούμε όλο το δέντρο και να στείλουμε και μια έκκληση σε όλους αυτούς που είναι εκτός Ελλάδος, που έχουν περάσει τα σύνορα στην Αμερική, στην Αυστραλία, ναι, στα παραμεθόρια, ναι, να έρθουν σε επαφή μαζί μας, ώστε να προσπαθήσουμε μία μέρα να συναντηθούμε όλοι όπου και να είμαστε. Βρίσκουμε τώρα το κατσιδόνος, αλλά δεν πρέπει να υπήρχαν και σόι από τις γυναίκες, από τα κορίτσια. Που τα κορίτσια επόμενα ήταν που παντρεύτηκαν, άλλαξαν το όνομα. Ναι. Όπως στη Σάλακο, ωραία, και... με τους Πεταβράκηδες και στη Μαλώνα θεία από Κουντήλι. Και το Ντίλι και το... Και Κατσιόνια. Είναι κι άλλους που είναι στην Αυστραλία. Στην Αυστραλία. Ναι, βεβαίως, διότι και αυτοί που είναι στην Αμερική που δεν μιλάνε ενδεχομένως ελληνικά, δεν πειράζει, να έρθετε εδώ στη Ρόδο, να μιλήσετε αμερικάνικα και εμείς θα σας κάνουμε μετάφραση. Και ευχόμαστε έτσι από καρδιάς πραγματικά να μας φωτίσει, να μας δώσει ο Θεός, να βρεθούμε όλοι μαζί. Και η υπόλοιπη νεολαία μας, τα δυσέγγωνα, τα εγγόνια, να βρεθούν και να σμίξουν πιο νέα γενιά να βρεθεί. Τα πλατάνια, θα μας χωρέσει τα πλατάνια? Όχι, δεν μας χωράει. Αυτό πρέπει να είναι από γυναίκες και αμύφερες. Ναι, είναι και αυτό. Όπως η θεία, το λαφάκι, πόσοι. Ωραία. Σπίτι μας καλαπάτι. Λοιπόν, Δεν μας χωράει ούτε τα φάρμα. Παιδιά, ούτε τα φάρμα. Το δικό μας, εκεί θάλασσα. λοιπόν, Γιάννα, τώρα εσύ που έχεις γράψει το βιβλίο που έχουμε διαβάσει και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, επειδή όλοι δεν θα μπορέσουν να το διαβάσουν, πες μας λίγη καμία ιστορία από αυτά που λες μέσα στο βιβλίο. Από τα πλατάνια. Ναι, από τα πλατάνια, από την Ιταλική εποχή. Αυτό που έλεγες κάποια στιγμή, έλεγες για ένα ψυγείο των Ιταλών ή δεν ξέρω τι γενικά. Δηλαδή, πες μας, κάνε μας ένα ρεζουμέ, ένα περιγραφή του βιβλίου. Δηλαδή, το βιβλίο για τι πράγμα μιλάει? Το βιβλίο προσπαθήσαμε να αναφέρουμε τη ζωή των παλαιών ανθρώπων, πώς ζούσαν, τα ήθη, ναι, τα έθιμα. Μάλιστα. Και πήραμε ένα αρχείο από το σχολείο που είναι γεγραμμένο από το 1910 που βρήκαμε μέχρι τις μέρες μας. Ωραία. Από τα παιδιά που πηγαίναν στο σχολείο και κάποιους δασκάλους. Ωραία. Προσπαθήσαμε να δώσουμε περιγραφή για το βιβλίο σχεδόν από όλες τις οικογένειες, τις χαρακτηριστικές οικογένειες του χωριού. Παράδειγμα όπως ήταν ο πρακτικός γιατρός του χωριού, η μαμή, ο παπάς, ο δάσκαλος. Γιατί ήταν πάνω από πολύ σημαντικά άτομα της εποχής εκείνης, του πολέμου. Σημαντικά στοιχεία μέσα, όπως αναφέρουμε και μέσα με τον Γιώργη τον Κατσιδόνη, ναι, που τον έπιασαν οι Ιταλοί. Ναι. Αντιστάθηκε ο Γιώργης ο Κατσιδόνης λόγω στην πληρωμή που γινόταν στον δρόμο. Γιατί παλιά που οι δρόμοι που γινόταν εδώ στη Ρόδο,
Έπαιρναν εργάτες οι Ιταλοί με δούλεψη Έλληνες μέσα. Ναι. Τους έδιναν ένα μηδαμινό μεροκάματο. Ναι. Αντιστάθηκε ο Γιώργης, λόγω του ότι ήταν λίγα τα λεφτά, Ναι. ο Γιώργης ήταν ο θείος, Ναι. αντιστάθηκε ο Γιώργης λόγω της μηδαμινών χρημάτων, της αδικίας. Και επειδή δεν περνούσε ο λόγος, δυστυχώς δεν πάβει να ήταν κατακτητές. Ναι, ο πόλεμος. Τον πήρα, τον πήγανε στην αστυνομία στα Απόλλωνα. Είχαμε και εμείς στα πλατάνια, το είχαν και εκεί οι Ιταλοί, ένα μικρό, είχε αστυνομία, είχε ψυγεία, είχε σιλό για τα σιτάρια. Και υπήρχαν Ιταλοί πολλοί εκεί. Όμως για να μην γίνει κάποιο κακό μέσα στο χωριό και αντισταθούν, που υπήρχε αστυνομία στη πλατάνια, τον μετέφεραν στην αστυνομία στον Απολλώνο. Γιατί ήξεραν αν τον κρατούσαν στη πλατάνια, θα αντιστεκόταν η δική του. Τον μετέφεραν στα Απόλλωνα. Εξίσου τον κράτησαν 2 μήνες στα Απόλλωνα και τον μετάφεραν στις φυλακές της Ρόδου. Και μετά χάθηκαν τα ίχνη του. Δεν ήξεραν πού βρισκόταν ο Γιώργης. Όλοι νομίζαν ότι τον είχαν σκοτωμένο. Ότι του φεκήθηκε, ότι τελείωσε ο Γιώργης. Επόμενο ήταν η οικογένεια να ήταν κάθε μέρα σε θλίψη, χωρίς να έχουν ίχνη. Όταν μετά τελείωσε σχεδόν ο πόλεμος, εστέλαν αμερικανική βοήθεια για τους ανθρώπους να μπορέσουν να επιβιώσουν οι Έλληνες, γιατί δεν πάβει αφού ήταν ο πόλεμος να ήταν σε αθλία κατάσταση. Ναι. Μέσα σε αυτή τη φιλανθρωπία που στέλναν οι Αμερικάνοι, η Εκκλησία ανάλαβε να προσπαθήσει να δώσει τα τρόφιμα και τον ρουχισμό σε σωστή διανομή στα χωριά. Η Εκκλησία που ανάλαβε πήγε και στην Κο. Μάλιστα. Στην Κο που περνούσε ο Δεσπότης, έτυχε στο σπίτι που έδωσε διανομή να είναι και ο θείος ο Γιώργης, γιατί όταν αποφυλακίστηκε πλέον ο θείος, δούλευε σε ένα σπίτι στην Κο. Γιατί δεν είχε λεφτά ο άνθρωπος να έρθει πίσω. Δίνει ένα γράμμα στον Δεσπότη, τον Μητροπολίτη εκεί, τον Πρωτοσύγγελο, και λέει: αν πάτε και στο τάδε χωριό, θα σας παρακαλέσω να ειδοποιήσετε τους γονείς μου ότι ζω. Ήταν κλειστοί οι δρόμοι όλοι οι θάλασσες. Ναι, κατάλαβα. Μεταφέρθηκε λοιπόν, όπως έγινε και η διανομή, μετά στη Ρόδο, και όταν έφτασαν στα πλατάνια και πήγαν να δώσουν στις οικογένειες τα τρόφιμα, έδωσαν και το γράμμα στον παππού και στη γιαγιά. Μάλιστα. Η χαρά ήταν απερίγραπτη, αλλά δεν υπήρχαν και τα μεταφορικά μέσα για να μπορέσει να πάει αυθημερών να το φέρει το παιδί πίσω. Σηκώνεται ο παππούς από το χωριό και κατεβαίνει, που ήταν η απόσταση κοντινή, στην Κάμηρο Σκάλα. Μάλιστα. Εκεί υπήρχαν τα ψαροκάικα και κάποιες ψιλοβαρκούλες που ήταν εκεί. Βρίσκει έναν βαρκάρι από εκεί, του λέει: πώς μπορείς να με μεταφέρεις να με πάρεις στην Κο. Μάλιστα. Μιλάμε μακρινή διαδρομή, γιατί δεν είναι όπως είναι τα παράλια της Σύμης κοντά. Τον ζήτησε το πόσα χρειαζόταν αυτά. Φεύγουν και πάνε στην Κο. Όταν έφτασαν πια στο χωριό που υποδείκνε το γράμμα, στο πηλί της Κο, που υποδείκνε το γράμμα που βρισκότανε, πάει ο παππούς, μίλησε εκεί με τους ανθρώπους, αλλά είπε ότι δεν είπε ποιος ήταν ο παππούς, για να δει σε τι κατάσταση ήταν το παιδί του. Ναι. Λέει, σου λέει να πάω έτσι σαν επισκέπτης, σαν περαστικός. Ναι, ναι. Όταν πια είπε ότι ξέρω ότι έχουμε έναν εργάτη για αυτά, λέει: δεν με φωνάζετε και τον εργάτη κοντά να... Τότε άκουσε τη φωνή του παππού ο θείος ο Γιώργης και φαντάζεσαι πια την χαρά και την συγκίνηση που εδόθησαν μεταξύ τους. Μάλιστα. Ο παππούς όμως, παρόλο που ήταν φτώχεια, δεν πάβει να ήταν ένας άνθρωπος με φιλότιμο. Ναι. Και δεν πήρε τη δούλεψη του θείου του Γιώργη. Ναι. Την άφησε στους ανθρώπους αυτούς που τον έσωσαν. Εσείς λες: σώσατε το παιδί μου, οπότε εγώ δεν μπορώ να πάρω
Φαντάσου τι φιλότιμος άνθρωπος ήταν στις δύσκολες ημέρες. Και ήρθαν ξαναπίσω και φέραν το θείο τον Γιώργη. Η χαρά πια ήταν απερίγραπτη. Το χωριό χτυπούσαν οι καμπάνες. Δηλαδή τι να σου πω, ότι ήρθε ένα πανηγύρι. Μέσα σε 2 χρόνια αυτή το περιθώριο. Μάλιστα. Ο θείος ο Γιώργης είχε ελεύθερα κορίτσια που ήταν εκεί, να πούμε λίγο, να πάρουμε ένα happy end στο τέλος, που ήταν η μητέρα του Μιχάλη, η γυναίκα του θείου του Γιώργη. Βάλαν τα κορίτσια να κερνούν. Κερνούσαν μένει με καρύδια. Μάλιστα. Χαρά πια που υποδεχτήκαν τον Γιώργη. Η μία με την άλλη λέει, να βρε, κοίτα ωραίος γαμπρός. Αν είναι να, ξέρεις, πάντα είχαν πολλά παιδιά και προσπαθούσαν οι γονείς να πάρουν ένα καλό γαμπρό. Και έτσι ξεκίνησε και το συνοικέσιο εκείνης της ημέρας. Κατευθείαν. Με το θείο το Γιώργη να πάρει τη θεία τη Μαρούλα που ήταν ένα χαρούμενο και ευτυχισμένο αντρόγυνο. Έζησαν όμως πολλά χρόνια στη Γερμανία, δυστυχώς ξενιτεύτηκε πάλι ο θείος. Έκανε μια πολύ καλή οικογένεια με πολύ καλά παιδιά. Και έχουμε μια ιστορία μέσα στο βιβλίο, δηλαδή από τα πολλά που έχουμε βαρμένα μέσα του θείου του Γιώργη. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τώρα θα έρθουμε μετά σε άλλες ιστορίες. Να είσαι καλά.